τα μπουκάλια και πρέπει να τα δώσουμε πίσω. Αυτό το σούπερ μάρκετ ήταν ήδη τέλειο και το κάνανε ανακαίνιση και είναι ακόμη πιο τέλειο. Where tomato? We said crepes in the end. Oh yeah, but then there's also crepes in yours if you want. Tomato and crepe? Too much pain. Αυτά είναι τα αγαπημένα μου τορτελίνια. Αυτή είναι η μηχανή που καθαρίζει τον ανανά. Παίρνεις τον ανανά από εδώ και τον καθαρίζεις εκεί πέρα και τον κόβεις κομματάκια ή φέτες και εννοείται για φρέσκο χυμό πορτοκάλι. Γενικά στη Γερμανία αγαπάμε πάρα πολύ τα αλατικά. Το αγαπημένο μου είναι το σαλάμι μπύρας με τα σποράκια μέσα. Μου αρέσει πάρα πολύ. Το τρώω και στην Ελλάδα. Πατατάκια με τζατζίκι. Δεν ξέρω αν θα είναι ωραία. Θα φτιάξω κρεπούλες. Δεν ξέρω πώς τα καταφέραμε πάλι και η ώρα είναι 2 το μεσημέρι και ακόμα δεν έχουμε φάει πρωινό. Αλλά θα κάνουμε αλμυρές κρέπες, οπότε θα είναι σαν κυρίως γεύμα. Έχω εδώ πέρα έτοιμο το μείγμα μου, όχι να το πενευτώ, αλλά κάνω πάρα πολύ καλές κρέπες. Κανονικά πρέπει να κάτσει κανένα μισάωρο για να απορροφήσει το αλεύρι το υγρό και να ενυδατωθεί σωστά. Έτσι γίνεται η ωραία η ελαστική κρέπα. Αλλά τώρα πεινάμε και βιαζόμαστε, οπότε θα την κάνω έτσι, it's okay. Εδώ έχω καλαμπό και μανιτάρι που μου αρέσει πάρα πολύ σαν γέμιση. Και φυσικά τυρί γκούτα. Έχουμε πάρει 2 διαφορετικά αλαντικά. Εγώ βάζω καπνιστή γαλοπούλα γιατί είναι έτσι το, δεν ξέρω, είναι νομίζω το classic για την κρέπα, αυτό και το ζαμπόν. Και ο Αλμπέρτο πήρε προσούτο, σαν Ιταλός που είναι. Wow, that's so nice. You did. It's amazing. Ο αγαπημένος μου χυμός Μήλο, αυτή είναι η κρεπάρα μου. Έχει γίνει όσο πρέπει τραγανή απ' έξω, μια χαρά. Άμα την αφήσετε να κάτσει και λίγο παραπάνω, το ζυμάρι εννοώ, γίνεται και ωραία ελαστική και πιο λεπτή. Αλλά, δείτε το cheese pool. Κάνουμε αρκετά συχνά κρέπες γενικά, που έχω σκεφτεί μέχρι να πάρω και τηγάνι ειδικό για κρέπες. Βγήκε ντοκιμαντέρ για τον P. Diddy, οπότε εννοείται θα δούμε αυτό. Τρελαίνομαι για ντοκιμαντέρ στο Netflix. Vlogmas ημέρα Πέμπτη λοιπόν. Εχθές δεν ανέβηκε vlogmas γιατί με έπιασε ένας πονοκέφαλος. Κάναμε τις κρέπες, φάγαμε και μετά προς το απογευματάκι, ενώ είχα σχεδιάσει να βγάλω μερικά κλιπάκια ακόμα για το vlogmas, με έπιασε ένας πονοκέφαλος και δεν έβγαλα τίποτα, οπότε δεν βγήκε αρκετό υλικό για να βγει ολόκληρη μέρα ξεχωριστά. Άρα είπα να ανέβουν σήμερα καλύτερα 2 μέρες μαζί. Σήμερα νιώθω αρκετά καλύτερα, κοιμήθηκα πολύ ωραία. Έχω κάνει μια μικρή ρουτίνα για τον ύπνο, η οποία με βοηθάει
πάρα πολύ να κοιμηθώ βαθιά και ωραία. Γενικά ποτέ δεν έχω προβλήματα με τον ύπνο, αλλά δεν ξέρω, νιώθω ότι το έχω βελτιστοποιήσει. Ταυτόχρονα θα κάνω και το πιο γρήγορο μακιγιάζ στον πλανήτη. Και που λέτε, μία φορά με πονούσε πάρα πολύ το στομάχι το βράδυ και έκανα μία θερμοφόρα. Βασικά το αγόρι μου πρότεινε να βάλουμε θερμοφόρα και μου έφτιαξε μία θερμοφόρα και την έβαλα πάνω στη κοιλιά μου και κοιμήθηκα με τη θερμοφόρα. Και εκείνο το βράδυ κοιμήθηκα τόσο ωραία, είδα τόσο ωραία όνειρα, κοιμήθηκα τόσο βαθιά που τις επόμενες μέρες, παρόλο που δεν μου πονούσε πια η κοιλιά μου, ήθελα πάλι θερμοφόρα για να κοιμηθώ. Και από τότε κάνω πραγματικά κάθε βράδυ πριν κοιμηθώ θερμοφόρα και την παίρνω αγκαλιά, τη βάζω εδώ πέρα στο στήθος, στην κοιλιά και κοιμάμαι υπέροχα. Σαν δεύτερο, εγώ μεγαλώνοντας κοιμόμουν πάντα με ένα μαξιλάρι. Είναι το γερμανικό μαξιλάρι, είναι 80x80, πολύ μεγάλο τετράγωνο και αφράτο. Κοιμόμουν πάντα με ένα τέτοιο πουπουλένιο μαξιλάρι, από τότε που ήμουν παιδάκι μέχρι ένα χρόνο πριν, βασικά τι ένα χρόνο, μέχρι κάτι μήνες πριν βασικά. Κοιμόμουν πάντα με αυτό το μαξιλάρι και τελευταία. Ξυπνούσα το πρωί και είχα πάντα πόνο στον αυχένα. Δεν κοιμόμουν καλά. Και πάντα προσπαθούσα να κάνω κάτι σαν, η επιφάνεια να είναι κάτι σαν κυματάκι για να έχει ο λαιμός κάπου να στηρίζεται χωρίς να επιπλέει. Γιατί όταν ξαπλώνεις και είναι flat, στην ουσία ο λαιμός επιπλέει και στηρίζεσαι με το κεφάλι, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Σίγουρα καταλαβαίνετε τι εννοώ. Και ξυπνούσα το πρωί πάντα με πόνο στον αυχένα και άρχισα λίγο να ξενερώνω. Και σκέφτηκα να πάρω ένα μαξιλάρι εργονομικό ή τουλάχιστον ένα μαξιλάρι που να έχει neck support και πήρα ένα από το IKEA και από τότε λύθηκε το πρόβλημά μου. Ξυπνάω πολύ ωραία, χωρίς πόνο. Το έγραψα και στο Instagram και αρκετοί με ρωτήσατε να σας πω ακριβώς το μαξιλάρι πώς λέγεται. Θα σας βάλω εδώ πέρα μια φωτογραφία με το όνομά του, αλλά πραγματικά είναι υπέροχα το μαξιλάρι. Το IKEA έχει πάρα πολύ ωραία εργονομικά μαξιλάρια, δεν χρειάζεται να πάρετε αυτό. Έχει και άλλα διαφορετικά, απλά το συγκεκριμένο νομίζω από τη μία πλευρά έχει ένα cooling pad. Άμα ζεσταίνεσαι πολύ το βράδυ, σε κρατάει αυτή η πλευρά δροσερό. Εγώ δεν το πήρα τόσο για το cooling pad, όσο για... Δοκίμασα όλα και αυτό μου άρεσε περισσότερο η αντίσταση που έχει. Έχει ένα memory foam και όταν ξαπλώνεις το νιώθεις ελάχιστα σκληρό. Αλλά μετά, όταν ξυπνάς, έχεις βαθουλώσει τόσο τέλεια στο μαξιλάρι και κοιμάσαι τόσο καλά. Πραγματικά game changer. Άρα λοιπόν έχουμε τη θερμοφόρα, το μαξιλάρι και σαν τρίτο για να ολοκληρώσω το πακέτο έχω πάρει τσάι, το οποίο είναι ειδικό για τον ύπνο. Δηλαδή έχει συγκεκριμένα συστατικά που ενθαρρύνουν τη χαλάρωση. Δεν χρειάζεται να πάρετε κάποιο συγκεκριμένο, αρκεί να είναι ποικιλία που να γράφει πάνω night time, sleep, bedtime κτλ. Και πραγματικά δεν ξέρω, νομίζω όλα αυτά μαζί μου έχουν κάνει τον πιο τέλειο ύπνο. Γενικά πάντα βλέπω πολλά όνειρα, αλλά από τότε που κάνω αυτή τη ρουτίνα βλέπω πολύ δημιουργικά, περιπετειώδη όνειρα. Πολλές φορές βλέπω και 3 όνειρα και τα θυμάμαι όλα το πρωί. Αυτά λοιπόν. Και τι άλλο ήθελα να σου πω. Ναι, σήμερα το πρωί είχα ένα μάθημα online και πάντα χαίρομαι τόσο πολύ όταν έχω μάθημα online, γιατί είναι η μόνη μου ευκαιρία να παρακολουθήσω μάθημα και να έχω έτσι λίγη επαφή με τη σχολή. Πραγματικά, άμα ήμουν στην Αθήνα, θα ήμουν κάθε μέρα σε όλα τα μαθήματα, δεν θα έχανα κανένα μάθημα. Με στεναχωρεί πάρα πολύ που δεν μπορώ να παρακολουθώ μαθήματα, γιατί εννοείται είναι πάρα πολύ σημαντικό για να κατανοήσεις το αντικείμενο και έχεις άλλη επαφή γενικά, αλλά τουλάχιστον με το e-class και τα λοιπά κάτι βγαίνει. Πραγματικά χαίρομαι τόσο πολύ με το e-class και με τις ομαδικές στο Facebook και στο Instagram. Στο πρώτο μου πτυχίο είχαμε μόνο μία σελίδα στο Facebook, πραγματικά, που ήταν και δημόσια, δηλαδή μπορούσαν και οι καθηγητές να τις βλέπουν κανονικά. Τώρα έχετε ομαδικούλες τέτοια, μια χαρά. Το μάθημα ήταν φωνητική, phonetics. Γενικά τα linguistics δεν είναι τα αγαπημένα μου μαθήματα. Όταν έχω κάποιο μάθημα λογοτεχνικό είναι η καλύτερη μου. Όταν διάβασα για τις κατακτήριες, περνούσα τόσο καλά να μαθαίνω ανάλυση για τα short stories που είχαμε για σαν ύλη. Σήμερα θα πάμε σε ένα mall, έτσι για βόλτα. Σήμερα δεν θέλω να βάλω καθόλου foundation, γενικά δεν βάζω ιδιαίτερο foundation. Απλά κάνω skincare, βάζω αντιλιακό πάνω και νιώθω μια χαρά glowy. Οπότε να βάλω κάποιο tinted serum
ή μία CC cream, αλλά πάντα φαίνεσαι πιο put together νομίζω όταν βουρτσίζεις τα φρύδια σου. Και με λίγο ρουζάκι. Το ρουζάκι κάνει νομίζω όλη τη διαφορά. Θα βάλω λίγη μάσκαρα, πάντα καφέ μάσκαρα. Δεν βάζω ποτέ πια μαύρη μάσκαρα. Δεν μου αρέσει καθόλου το βάζω μάσκαρα να είναι οι βλεφαρίδες κολλημένες μεταξύ τους. Είναι η χειρότερη μου. Με τα χείλη μου έχω ένα χρόνιο πρόβλημα γενικά να τα δαγκώνω και να τα πειράζω. Δεν ξέρω, αυτό νομίζω ότι θα σταματήσει ποτέ. Και κάθε χρόνο έχω στο New Year's Resolution μου να σταματήσω να δαγκώνω τα χείλη μου και παίζει να είναι 10 χρόνια αυτός ο στόχος στη λίστα μου, δεν θα αλλάξει ποτέ. Έβαλα λίγη βαζελίνη και τώρα θα βάλω από Glossier. Ξεχάσαμε να ανοίξουμε το Advent Calendar by the way, εχθές δεν το άνοιξα, κρατήθηκα για να το ανοίξουμε σήμερα. Άρα μέρα 4 και 5, 4... Κάτι γράφουν από κάτω μεταξύ, αλλά δεν είναι τα συστατικά. Μυρίζει λίγο γλυκά, αλλά δεν έχω ιδέα τι μπορεί να είναι. Αυτό μυρίζει ακόμη πιο γλυκά από το προηγούμενο. Προσπαθώ κάθε φορά να καλύψω με το χέρι μου τα επόμενα για να μην φάω spoil. Το Sweetheart είναι... ωραίο! Το Sweetheart είναι μαύρο τσάι με γεύση άγριας φράουλας. Αυτό είναι πάρα πολύ moment coated. Και το Strike Me Pink, πράσινο τσάι με κεράσι και βανίλια. Τα λέμε σε λίγο. Έχουμε εδώ πέρα σε στάση των τρένων τρελό πρόμο για Stranger Things. Πόσο ωραίο το έχουν κάνει! Όταν έχει τέτοιο καιρό είναι τέτοιο να πηγαίνει σε πολυκατάστημα και να είσαι μέσα και να είναι μαγαζάκια μαζί. Ζεστούλα! Αυτά είναι τόσο όμορφα. Είναι για να βάλεις μέσα κεράκι και μετά φωτίσεις το σπιτάκι και έχουν και τέλειο έτσι natural χρώμα. Δεν έχω πολλά χριστουγεννιάτικα στολίδια γενικά, οπότε κανονικά δικαιούμαι να πάρω έστω ένα. Να πάρω το mini, αν δεν θα το... I think this one. Το mini. Και σε λευκό. Αλλά μ' αρέσει, δεν ξέρω, μ' αρέσει το μικρούτσικο. Ο Αλμπέρτο βαριέται τόσο πολύ να βγάλει βίντεο που απλά πατάει το πρόσωπό μου για να ακολουθεί, ενώ πρέπει να δείξει κανονικά τα στολιδάκια. Αυτό είναι με LED, οπότε χρειάζεται να βάλεις κεράκι μέσα. Αλλά μ' αρέσει και με κεράκι, γιατί και η μπαταρία κάποια στιγμή τελειώνει. Αυτό είναι gingerbread. Έλα ρε. Απλά είμαι πολύ υπέρ του under consumption τελευταία. Τελικά δεν θα πάρω κανένα, γιατί έχω αρκετά στολίδια. Το σπίτι μου δεν είναι πολύ μεγάλο. Όταν μετακομίσω σε μεγαλύτερο σπίτι, τότε θα πάρω πολύ ωραία στολίδια. Αλλά προς το παρόν μου αρκούν αυτά που έχω. Αυτό είναι μηχάνημα για μαλλί της γριάς και κάνει και διαφορετικά σχεδιάκια. Γίνεται εδώ πέρα σε αυτό το κουτί και μετά ανοίγεις την πορτούλα και το παίρνεις από εδώ. Μόλις πρόσεξα ότι το πιάνο που παίζει εδώ πέρα είναι live. Έχει πραγματικό πιανίστα που παίζει εκεί πέρα. Έχει το τέλειο κρυουλάκι, δεν είναι το πάρα πολύ τσουχτερό. Και αποφασίσαμε να πάμε να φάμε σουσάκι, το αγαπημένο μας. Αυτό το σούσι είναι αξεπέραστο. Όποιος έρθει στο Μόναχο, πραγματικά να πάτε να φάτε αυτό το σούσι. Έχει αρκετό κόσμο, αλλά προσωπικά δεν με ενοχλεί. Μ' αρέσει όταν έχει κίνηση. Όχι στο σημείο που δεν μπορείς καν να προχωρήσεις, που είναι ένας πάνω στον άλλον, αλλά μ' αρέσει να έχει
να έχει έτσι, δεν ξέρω. Like a miner loves gold, it's never about the presents, the turkey or the Christmas tree. It's all about that glow in my baby's eyes. It lights a fire inside of me. My baby's just crazy about Christmas. Just listen to that kitten, the way she purrs. There's something in the air this time of the year. She's crazy about Christmas, and I'm crazy about her. All the deeds that I... Ένας μικρός εθισμός με τα ενταμάμε, ειδικά όταν έχουν πάνω αλατά και έτσι, είναι ό,τι καλύτερο. I give my babe whatever she wants. I catch a reindeer if she wants me to. My baby's got a thing for Santa. She blushes and... Δοκιμάζω για πρώτη φορά ένα φως που έχει η κάμερά μου και είναι τέλειο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και είναι τόσο εύκολο να το κλιπάρεις πάνω. Άντε γεια. Ήτανε πάρα πολύ ωραία και κοσμένα σήμερα. Ένιωσα νομίζω για πρώτη φορά πάρα πολύ το χριστουγεννιάτικο vibe, τη χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα. Είναι τόσο ωραία να περπατάς το βράδυ σε χριστουγεννιάτικα στολισμένη πόλη με φατάκι και τέτοια. Πείτε μου πώς φαίνονται ως τώρα τα vlog μας. Και ναι, σήμερα θέλω να γεμίσω την μπανιέρα μετά από αυτό εδώ πέρα, να κάνω ένα τέλειο φρόλουτρο. Και μετά θα κάνω επεξεργασία αυτό το βίντεο για να το δείτε αύριο. Εμείς λοιπόν θα το πούμε αύριο. Να κοιμηθείτε καλά, να τρώτε καλά, να κάνετε την κάθε μέρα σας όσο πιο cozy και ωραία γίνεται για σας. Ευχαριστώ και πάλι για την παρέα. Τα λέμε αύριο. Bye!